Ο Άμραμπατ προσπαθεί να βγάλει μια μπροστινή παλιά για τον Τσούμπερ. Η μπάλα χτυπάει στην πλάτη του Ίγκασον. Ο Τσούμπερ παίρνει την μπάλα. Την περνάει για τον Φερνάντες. Ο Φερνάντες κάνει προσποίηση. Περνάει. Πλασάρει 2-0. Ο Πάολο Φερνάντες στο γήπεδο που δοξάστηκε με τη φανέλα του Βόλου είναι αυτός που βάζει τέλος στο τελικό με αυτό το πλασέ, κάνοντας το 2-0 για την ΑΕΚ στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ένα κουβάρι, οι παίκτες της ΑΕΚ πανηγυρίζουν το δεύτερο γκολ που σφραγίζει τον τελικό, σφραγίζει την κατάκτηση του τροπαίου και μαζί και το τρίτο double της ιστορίας της ΑΕΚ. Όλα ξεκίνησαν από την προσπάθεια του Τσούμπερ που εκμεταλλεύτηκε το γεγονός ότι η μπάλα βρήκε στην πλάτη του Ίγκασον και του στρώθηκε. Την κράτησε, περίμενε το ανέβασμα του Φερνάντες. Ο Φερνάντες την πήρε, εδώ κάνει μια εντυπωσιακή τρίπλα πάνω στον Ίγκασον. Πλασάρει στην κλειστή γωνία τον Κοτάρσκι, πετυχαίνει το 2-0 και σφραγίζει την κατάκτηση του κυπέλου και την κατάκτηση του τρίτου double της ιστορίας της ΑΕΚ.